Για όλους τους χρήστες του Τέμου, σας έχω κωδικό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Girl, αυτό είναι το μπλουζάκι που χρειαζόσουν, αλλά δεν το ήξερες. Έχει λάστιχο εδώ και εδώ έχουμε αυτό το υπέροχο βε σχέδιο που δημιουργεί όλο το εφέ της πλούσιας. Φοβερό, μπες στο Τέμου. Thanks me later. Αυτό είναι το πουκάμισο που πρέπει να έχεις στην ντουλάπα σου, γιατί είναι γεμάτο strawberries, μικρές φραουλίτσες. Έχει πάρα πολύ ωραίο ύφασμα, πάρα πολύ chic. Ένα ακόμη υπέροχο σιτάκι, το οποίο αποτελείται από 3 τεμάχια στο τσάκι. Έχουμε το πάκι από μέσα και αυτό εδώ το υπέροχο διάφανο πουκάμισο, το οποίο είναι υπέροχο. Έχουμε τσέρι, λευκό, τύπου σατέν πουκάμισο, πάρα πολύ ωραίο, σταθερό, φοβερό ύφασμα. Εντάξει, το πιο iconic πουκάμισο ever είναι αυτό εδώ. Έχει και το τριανταφυλλάκι του εδώ, πάρα πολύ κομψό και νομίζω συγκλονιστικό. Αυτό το τσέρι μπλουζάκι είναι σίγουρα ό,τι χρειαζόσουν για το καλοκαίρι. Το αγάπησα, έχει εδώ και τα τσέρι. Είναι συγκλονιστικό, μ' αρέσει. Για καδάκι, ελαστικό και πάρα πολύ δροσερό. Φυσικά το διάλεγα και κορσέ και πιστέψτε με είναι ό,τι πιο άνετο ever. Πάρα πολύ ελαστικό, συγκλονιστικό. Και μπορείς να το βάλεις και πάνω από πουκάμισο, πάνω από ρούχο, οτιδήποτε θέλεις.